Έχουμε κοντά μας τον Γιώργο Λεοντάρη, έναν από τα μέλη της διοίκησης του Θριάμβου Αθηνών Δάφνης και από τους σημαντικότερους στυλοβάτες της διοίκησης και που βρίσκεται πάντα κοντά στον Παναγιώτη Θεμελίδη και φυσικά και στην ιστορία τη μεγάλη που διαθέτει ο Θριάμβος, είναι πάντα κοντά. Γιώργο, θα ήθελα να μου πεις τώρα δύο λόγια για αυτή την ημερίδα που διεξήχθη πριν από λίγα λεπτά που ολοκληρώθηκε και παράλληλα αν έχουμε και άλλες τέτοιες εκδηλώσεις από πλευρά Θριάμβου. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρεθήκατε εδώ σήμερα να καλύψετε και με τον τρόπο σας την προσπάθεια που κάνει ο Σύλλογος να πρωτοπορήσει. Γίνεται βήμα-βήμα κάθε φορά. Ένα βήμα είναι αυτή η μερίδα που διοργανώθηκε σήμερα, που είχε ως θέμα την υγιεινή διατροφή και όλα όσα πρέπει να ξέρει ένας αθλητής από τις πρώτες κιόλας ηλικίες. Η διοίκησή μας προσπαθεί κάθε φορά να κάνει και ένα βήμα παραπάνω. Κάναμε αυτή την ημερίδα. Έχουμε οργανώσει και μπήκαμε σε καινούργια γραφεία. Σε πολυτελή γραφεία στον χώρο της Δάφνης, σε ένα πολύ κομβικό σημείο, εκεί που είναι όλη η νεολαία της Δάφνης, δίπλα στα γυμνάσια της. Γραφεία καινούργια που θα μπορεί ο καθένας κάθε απόγευμα να πηγαίνει εκεί, να λύνει τις απορίες του. Προσπαθούμε και ξεκινήσαμε από την αρχή όλες μας τις ακαδημίες. Έχουμε πλέον ακαδημίες από 4 χρονών. Κύριο μέλημα της διοίκησης και του κύριου Θεμελίδη προσωπικά είναι σε λίγα χρόνια η πρώτη ομάδα του Θριάμβου να αποτελείται μόνο από παιδιά των ακαδημιών, που σημαίνει ότι θα είναι και παιδιά του νέου κόσμου και της Δάφνης. Προσπαθούμε να οργανώσουμε τους φιλάθλους μας, βγάζοντας μπλουζάκια, βγάζοντας εμφανίσεις, να μπορεί ο φίλαθλος του Θριάμβου πλέον να το δείχνει και να έρχεται στο γήπεδο και να προσπαθήσουμε όλοι και εκεί να είναι βαμμένοι στο πράσινο και στο μπλε που είναι τα χρώματα της ομάδας. Προσπαθούμε. Δεν υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες, αλλά υπάρχει πολύ μεράκι. Και σιγά σιγά πιστεύω θα γίνει κάτι καλό. Και αυτό είναι ίσως το σημαντικότερο, έτσι, όταν υπάρχει θέληση για το μεράκι, όλα τα άλλα και φυσικά υπάρχουν ικανοί άνθρωποι από πίσω σε έναν ιστορικό σύλλογο. Νομίζω ότι μόνο τα καλύτερα μπορεί να βλέπει μπροστά του. Υπάρχει ένας μεγάλος οραματιστής που λέγεται Παναγιώτης Θεμελίδης. Υπάρχουν άλλοι 10 άνθρωποι οι οποίοι τρέχουν ακατάπαυστα για αυτή τη δουλειά. Ο καθένας όσο μπορεί. Παλεύουμε για το καλύτερο. Και τέλος να πούμε, Γιώργο, ότι τα γραφεία έτσι βρίσκονται στην Μπουμπουλίνας 57 απέναντι το σχολικό συγκρότημα. Έτσι, σωστά, στον κεντρικότερο δρόμο της Δάφνης, απέναντι από το μεγαλύτερο συγκρότημα γυμνασίων και ηλικίων της περιοχής. Έτσι, και απογεύματα που είπες πριν, είναι τι ώρες ανοιχτά τα γραφεία για τον κόσμο, από τις 6 και μετά υπάρχει πάντα γραμματεία εκεί που είναι ανοιχτή και περιμένει να λύσει κάθε σας απορία. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά.